Στο χείλος της καταστροφής βρίσκεται η αγροτική παραγωγή εξαιτίας της δραματικής μείωσης των αποθεμάτων νερού στους ταμιευτήρες, με τη λειψιδρία να αναδεικνύεται σε τεράστια απειλή, έτοιμη να τεινάξει στον αέρα το σύνολο των καλλιεργειών, οδηγώντας την έφορη γη σε ρημοποίηση. Η απειλή της οικονομικής καταστροφής είναι περισσότερο ορατή, με τα στατιστικά δεδομένα να τρομάζουν τους ειδικούς. Το φράγμα φέτος ξεκίνησε από ένα ύψος. Ξεκίνησε από ένα ύψος που σημαίνει μεταφράζεται σε έναν όγκο νερού, αποθέματος νερού. Φέτος θα καταφέρουμε να βγάλουμε εις πέρα στην καλλιεργητική περίοδο, οριακά φτάνοντας το φράγμα στα όρια του. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι για να επανέλθουμε πάλι στην περσινή χρονιά, που η περσινή χρονιά ήταν αυτή που βαδίσαμε φέτος με λιτότητα και οικονομία, θα πρέπει τα νερά που θα έρθουν και οι χιονοπτεύσεις που θα είναι φετινές να είναι σημαντικότατες. Καμία σχέση με τις περσινές, σχεδόν διπλάσεις. Άρα δεν μιλάμε για ένα χειμώνα ίδιο με τον περσινό. Για να μπορέσουμε να βγάλουμε εις πέρα στην επόμενη καλλιεργητική χρονιά, ο χειμώνας θα πρέπει να είναι πολύ πιο βροχερός και με μεγαλύτερες χιονοπτώσεις. Δραματική πρόβλεψη, αλλά πρέπει να την έχουμε πολύ καλά μέσα στο μυαλό μας. Δυστυχώς, τέτοια πρόβλεψη των βροχοπτώσεων και των χιονοπτώσεων της επόμενης χρονιάς δεν μπορεί να γίνει. Φυσικά και όχι. Ένα άλλο πρόβλημα είναι ότι δεν μπορεί να γίνει έγκαιρα. Δηλαδή, οι αγρότες μας θα πρέπει να ξέρουν τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο μήνα αν θα προχωρήσουν σε καλλιέργειες ή δεν θα προχωρήσουν και σε τι καλλιέργειες θα προχωρήσουν. Αλλά καταλαβαίνετε, τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο μήνα μάντης κανένας δεν είναι, ούτε Θεός. Άρα καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο θα είναι οποιαδήποτε απόφαση. Καλλιεργητές θα οδηγηθούν σε βίαιες αλλαγές, εγκαταλείποντας τα χωράφια τους, και αυτό διότι η δραματική μείωση των βροχών οδηγεί με μαθηματική ακρίβεια στο ξεκλήρισμα των αγροτών, με τις οικονομικές συνέπειες να γίνονται ιδιαίτερα αισθητές σε όλα τα επίπεδα της κοινωνικής ζωής.